Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε τη ροή του προγράμματός μας για να σας μεταδώσουμε μια έκτακτη είδηση. Πριν από 5 λεπτά έγινε μια απόπειρα φόνου. Οι ηθοποιοί, οι συντελεστές, οι υπάλληλοι είναι όλοι μέσα. Χτυπάμε και δεν μας ανοίγει κανείς. Ποιος χτυπάει την πόρτα? Είμαστε από... Τι θέλετε? Μάθαμε ότι έγινε μια απόπειρα φόνου. Είναι αλήθεια? Ναι, είναι. Πού πας εσύ? Στο νοσοκομείο. Δεν πας πουθενά. Πονάω! Μέσα! Δεν φεύγει κανένας μέχρι να βρεθεί ο δολοφόνος. Και ποιος θα το βρει? Εγώ. Εγώ μπορώ να φύγω τώρα. Είπαμε, δεν φεύγει κανένας. Εσείς που είσαστε πριν 5 λεπτά? Εδώ. Είστε ύποπτοι, μέσα κι εσείς. Μέσα κι εσείς. Πού πας εσύ? Για ποτό, περαστικός. Κάνε να το πιεις μαζί μας. Και αν νομίζετε εσείς οι Θεσσαλονικείς θα αποφύγετε τον έλεγχο, είστε βαθιά νυχτωμένοι. 25, 26 και 27 Απριλίου θα είμαστε εκεί, παρόντες για όλη τη διαδικασία, στο Θέατρο Αθήνων.